Μέχρι και από Άγγλο. Καλησπέρα, Τάκη. Καλώς τον. Για το πούλμα, βγάλει το πούλμα. Λέγε. Βουλιαγμένη τηλεφωνώ. Τι? Νίκος από Βουλιαγμένη τηλεφωνώ. Ναι, έλα Νίκο από τη Βουλιαγμένη. Έχεις πει παλιά ανώμαλα, αν θυμάσαι καλά. Τι? Ανώμαλο τον είχες πει. Είναι Όχι, αυτό το παιδί, αυτό είναι... Που είχες πει Ολυμπιακός, ο ποδόσφαιρο Παναθηναϊκός, ο μπάσκετ. Αυτός είναι μάλιστα. Λοιπόν, επειδή μιλήσαμε στο Καραϊσκάκι με τον Πανθρακικό, ρε φιλαράκο, μου υποσχέθηκες ότι θα... Τέλος ο Παναθηναϊκός, έτσι δεν είναι? Υπάρχει. Ναι, Δεν είναι πλακίτσα. Όχι, υπάρχει. Και γνώρισα και το φιλαράκο του. Λοιπόν, στο τηλέφωνο θυμάσαι που μιλήσαμε? Θυμάμαι καλά, θυμάμαι. Μου υποσχέθηκες ότι τέλος ο Παναθηναϊκός. Ναι, ρε Τάκη, αλλά με τα αποτελέσματα τώρα πάνω το αντίθετο. Θα γίνει Ολυμπιακός στο μπάσκετ και Παναθηναϊκός στο ποδόσφαιρο. Τώρα, φιλαράκο, εσύ δεν γίνεσαι καλά ποτέ. Δεν του μίλησε. Εσύ δεν γίνεσαι καλά ποτέ. Είσαι για το Δαφνί. Άστο ρε φίλε, εμένα βρήκες. Έλα, σου πω, δεν φταίει αυτός. Άσε, μωράλα μου έλεγε στο τηλέφωνο. Ρε, τι παθαίνεις, ρε. Μουρνόχα παπίνεις. Όχι, όταν... Θα γίνει το, είπε, Ολυμπιακός στο μπάσκετ. Τι να γίνει τώρα. Έλα, εσύ, εσύ το... Ωραίο ήταν αυτό. Κρίμα, και σε Πρώτη φορά συμπάρα. ήταν μια χαρά χαριτωμένο. Τώρα το πλατείας. Ναι, τώρα το έκανα. Άλλο, τώρα είχες γίνει και ήρωας. Τα έλεγες εκεί στους φίλους ότι ήμουν εγώ που το είπα αυτό. Τώρα το έχεις στο γάλα. Τέλος πάντων. Καλησπέρα.